Παπασταύρο. Λοιπόν, μια ωραία πρωία ήρθε ο κουνιάδος του Σταύρου και μου παρακάλεσε να πάμε στο Πεπαγνί, γιατί ο κουνιάδος του είναι άρρωστος βαριά. Πράγματι πήγαμε, όταν κατέβηκα στο δωμάτιο ο Σταύρος με είδε, αλλά λέει τι παπάδων φέραν το. Δεν πολύ πίστευα κιόλας. Ναι, δεν πίστευε το. Εγώ έχω μεγαλώσει με... Να αναφερθούμε τι πρόβλημα υγείας υπήρχε. Στο πάγκρεας, σηκώτη, μεσοθωράκιο, λεφαδένες, ενδοκρινές. Μια περίπτωση που δεν την είχα ξαναδεί γιατροί. Και ήμουνα στο... Στο τέταρτο στάδιο ήμουνα. Κοτσίνο. Ναι. Πριν πόσο διάστημα έγινε αυτό? 2 Πριν 2 χρόνια. Ναι. Και μου δώσαν οι γιατροί 2 εβδομάδες. Γιατί έπεφτε και το ζάχαρο. Δηλαδή και ο καρκίνος να μην με σκότωνε, με σκότωνε το ζάχαρο, γιατί έπεφτα στο 10, στο 15, έπεφτα σε κόμμα. Με το που με συνδέανε, σε μισή ώρα είτε έτρωγα είτε δεν έτρωγα, δεν είχε σημασία. Σε μισή ώρα μέσα ήμουνα σε κόμμα. Και σου λέει... Έτσι πήγαινε σε κόμμα. Αλλά δεν μου το είχε πει. Έτσι πήγαινε Ναι, και σου λέει τι να ζήσει, και τα φάρμακα να κάνουν δουλειά, αυτό θα πάει από το ζάχαρο, από το υπογλυκαιμία. Ναι, και... Λοιπόν, και ήρθε ο Παπασταύρος στο Βενιζέλιο, στο Πεπαγνί. Και έρχεται και με σταυρώνει και ήμουνα εγώ στο δωμάτιο μαζί με έναν Αλβανό, τον θυμάσαι. Ακόμη πιο μεγάλο θαύμα. Ναι. Πιο μεγάλο θαύμα. Ναι. Αυτός είχε στιγνάθο εδώ στο κόκαλο, είχε καρκίνο εδώ στο κόκαλο και δεν μπορούσε 3 χρόνια, να ανοίξει το στόμα του. Δεν το άνοιγε και έπαιρνε από εδώ από το στόμα με ένα καλαμάκι, του κάνανε αληφή, να δεις νίκη εκεί και το βάζε με το νερό και βρωμούσε ρε παιδί μου αυτό το φάει. Εγώ δεν το μύριζα και δεν... Ναι, και έκλεινα τη μύτη μου και αυτός το τρώγε, ήταν το φαΐ του. Ναι, και... Χριστός Ανέστη, πολλά, τι κάνετε, πώς είστε. Λοιπόν, να συμπληρώσουμε ότι ο Παπασταύρος έχει το τίμιο ξύρο. Από την παιδική του, από τη μητέρα του. Παπασταύρο, θέλω να μας πεις πόσα θαύματα έχουν γίνει με το τίμιο ξύλο. Χιλιάδες. Σοβαρές ασθένειες, καρκίνη, όπως εδώ του παιδιού για παράδειγμα. Ναι. Και του Αλβανού, αυτός ήταν ο άλλος, ο Ηλίας, που ήμασταν, την Γνάβου που σου λέω, ήταν Αλβανός. Και ερχόταν από τη Ρόδο και χαλάει το μηχάνημα και έκατσε, επειδή δεν είχε λεφτά, έκατσε και στο νοσοκομείο 1 μήνα και γνωριστήκαμε. Τον έβλεπα και δεν μπορούσε να ανοίξει το στόμα του και μιλούσε με δημητρικά. Έτσι 1 μήνα ήμασταν 2 μας στο δωμάτιο. Η μάνα μου, ο Ηλίας και εγώ. Και έρχεται ο Παπασταύρος, με σταυρώνει εμένα δεν φάνηκε αμέσως τίποτα. Με σταύρωσε μόνο. Ο Ηλίας τον σταυρώνει, ένας που πήγε στο Ηλία τον σταυρώνει. Ηλία τον λέγανε. Ηλία. Ναι. Και τον εσταυρώνει, φεύγει ο Παπασταύρος. 10 λεπτά ήταν όλη η διαδικασία. Και πάει ο Ηλίας στη τουαλέτα και βγαίνει έξω και έκλαιγε, σαν μωρό κοπέλι έκλαιγε. Και έλεγε υπάρχει Θεός, να είναι καλά η Παναγία και τέτοια έλεγε. Και του λέω, Ηλία, τύψες, πονάς να φωνάξουμε το νοσοκόμα. Αυτός θα βαφτίσει τώρα φαντάζομαι. Η Ρόδο είναι... Κι εγώ τον έχασα, δεν ξέρω. Ναι, μετά από τέτοιο θαύμα, Ναι. ποιος ξέρει. Και αυτό λέω, αυτός μιλεί, ο Ηλίας μιλεί κανονικά. Με τα κλάδα και αυτό δεν το συνειδητοποίησα. Ενώ δεν σου μιλούσε πριν. Ναι, μου γκριτά έκανε. Αφού δεν μπορούσα να ανοίξω το στόμα του, πώς κάνουν οι ψευδοί και... Δεν άνοιγε το στόμα του. Και έκλαιγε όλο το βράδυ μετά. Μέχρι το πρωί έκλαιγε. Αυτός δεν κοιμήθηκε. Παπασταύρο, έρχονται από όλη την Ελλάδα εδώ. Από όλο τον κόσμο. Και από το Άγιο Όρος. Γεωργία, Αμερική, Καναδά, Ρωσία, Γερμανία. Γαλλία είδα εγώ. Και Γάλλος. Το γκρουπ αυτό το Γάλλο. Από όλο τον κόσμο. Για συνεχίστε.
και μου λένε οι γιατροί 2 εβδομάδες ζωής. Και τότε εκείνη τη μέρα που τους το είπανε, στους δικούς μου, πήραν και τον Παπασταύρο. Και την ίδια μέρα ήρθε και ο Παπασταύρος και με Σταύρος και σε 2 εβδομάδες πήγα εγώ σπίτι μου. Αντί για τον τάφο... Πλήρης υγιής. Ναι, πλήρης υγιής. Χωρίς καμία ένδειξη πλέον. Έκανα, γιατί αυτοί δεν μπορούσαν να το δεχτούν οι γιατροί. Λέει, Σηκώσαν τα χέρια ψηλά, λένε πώς γίνεται αυτό. θα συνεχίσουμε τη χημειοθεραπεία για να μην ξαναγίνει μεταστατικό, να μην ξανακυλήσει, να το συνεχίσουμε. Και το έκανα για μισό χρόνο περίπου ακόμα και μετά τα παράτησα. Έχουν περάσει 2 χρόνια, δεν ξαναπάω. Ούτε ένδειξη, ούτε τίποτα άλλο. Τίποτα. Όταν πήγα εγώ τον βρήκα στο κρεβάτι. Αφήναν τον να σηκωθεί. Τη δεύτερη φορά που με πήγε ο κουνιάδος του, τον πήρα και πήγαμε, έχει εκκλησάξει το μοναστήρι, το παγνί εκεί, και τον πήγαμε στην εκκλησία και σταυρώσαμε εκεί, τα συζητούσαμε εκεί. Το θυμάμαι, εγώ τώρα είμαι 84 κιλά, εκεί είχα φτάσει 43. Το μπουκάλι από το νερό δεν το ξεβίδωνα, δεν μπορούσα, το άνοιγε η αρετή ή η Λούτσια, το άνοιγε. Και μόλις ήρθε ο Παπασταύρος, πήρα εγώ τα πάνω. Είχα όλη τη τιμή σταυρό. Θυμάμαι εγώ εδώ που ερχόταν καρκινοπαθής, ερχόταν και γινόταν καλά. Εδώ είναι μικρό με εκείνο που είναι στη Θάσο. Στη Θάσο, ο διευθυντής της εφορίας αρρώστησε με αυτή την διαταραμένη αρρώστια και του είπαν γιατροί 20 μέρες, αλλά λέει ετοιμάσου να πάμε να φάμε. Και πήγε γλωστό του και το απόγευμα 5 ώρα να τον εδώ με το απόγευμα να χώσει. Και έκαμε 5 μέρες εδώ. Και μετά λέω, τώρα θα πας να βρεις τους γιατρούς, να τους πεις να σε εξετάσουν. Να σου πούνε πόσες μέρες θα ζήσεις. Και πήγε. Πήγε και τον βλέπει ο βοηθός του καθηγητού, ο διάδρομος, και του λέει, έλα εδώ, τι κάνει ο αδερφός, πέθανε. Και εγώ είμαι. Δεν αποκλείεται, λέει εγώ είμαι. Και πάνε στον καθηγητή, αυτός λέει ότι έτσι και θέλω να μου κάνουν και αυτό. Ο βοηθός του είχε μια πιστία φαίνεται και του λέει αυτά λέει νοικομπολιανίτικα, πας κάνεις θεραπεία, χημειοθεραπεία και αυτά. Εγώ δεν κάνω τίποτα. Αυτό θέλω να με εξετάσει, να μου πείτε αν αυτό που βλέπατε μέχρι τώρα βλέπετε ακόμα. Με εξετάζω ο καθηγητής, γιατί όλους είχε αντιρρήσει. Και τον εξετάζει και του λέει μια χαρά. Και τώρα, οι 2 μήνες έχουν γίνει 24 χρόνια. Αλλά έχει πει στα παιδιά μου, εάν συμβεί μια χρονιά να μην μπορώ να πάω όπως χρειάζεται, θα με δέσετε σε μια τάβλα και θα με αφήσετε και εγώ θα πάω. Είναι τόσο πιστός και ακέραιος στην υπόσχεσή μου. Δηλαδή 24 χρόνια τώρα ζει. Κάθε χρόνο Υγιέστατος. και λέει ευχαριστώ στον Δήμιο. Παπασταύρο, μπορούμε να δείξουμε στην κάμερα το Δήμιο Σταυρό. Παίρνει. Να δείξουμε πού παίρνει ο Παπασταύρος τους ασθενείς. Σταυρώνει. Αυτοί που ήρθαν τώρα, ξέρεις πόσα χρόνια είχε να κάνει παιδί. 9,5 χρόνια. Και ερχότανε την εποχή της μητέρας μου και ερχόταν και μετά. Είχε η σύζυγος ή ο σύζυγος πρόβλημα. Ή και οι δύο. Όχι, μπράβο, να πάω την ευχή μου. Το καλό. Λοιπόν,
ερχότανε και μπαίνει μέσα στα βρόντα και έλεγε, άμα θα δει παιδί, εγώ θα κάνω παιδί. Και άμα έφευγε, παρακαλούσα τον με σταυρό και λέω τι με σταυρό μου δώστη, παιδί να μην χαθεί η ψυχή της. Γιατί άμα θα χάσει καμία φύση. Και εγώ όταν έφευγε από εδώ και πήγαινε στο Ηράκλειο οι δυο τους, αντρόγινε. Και έλεγε χωρίς να έχει παιδιά. Γιώργο, Σπύρο μας, Σπύρο, μη με αλώνεις τη φιλοθέη. Και τους έλεγε για να τρελάθηκες. Αυτό γινόταν 9,5 χρόνια. Για συνεχίστε να ολοκληρώσετε. Αυτή η κορούλα μου, αυτή είναι η κορούλα. Είναι βαφτισιμιά, το βάφτισα εγώ. Η φιλοθέηνα. Τελικά αυτό το παιδί κάνανε. Έκαμε και το Σπύρο. Μάλιστα. Και το Σπύρο και τη φιλοθέη. Μπράβο. Παπασταύρο, για συνεχίστε με αυτό που λέγατε πριν με τη Θάσο. Τη Θάσο, ένας κύριος εφοριακός, έπαιρνε προστάτη, καρκίνο του προστάτη. Αλλά είχε προχωρήσει τόσο πολύ που πήγε στο ΑΣΕΠΑ και δυστυχώς του είπαν ότι δεν υπάρχει. Δυστυχώς του είπαν ότι δεν υπάρχει. Είχε προχωρήσει πολύ, θα πείσει για να εγκαταστήσει. Αφού για να τον σταυρώσω την πρώτη μέρα που ήρθε εδώ, έκανε έτσι. Μύριζε πολύ. Πάρα πολύ. Και ο ανθρώπινος οργανισμός μυρίζει πάρα πολύ άσχημα. Μας περιπτώσει. Ήρθε, σταυρώθηκε, του είχαν πει γιατροί 20 μέρες περιθώριο. Και λέει η γυναίκα του, γιατί η πίστη της γυναίκας τον έσωσε. Λέει η γυναίκα του, λέει, αν είχε μάθει εκεί για τον Τιμιστό, και λέει, αν μπορέσω να πάω τον άνθρωπό μου στον Τιμιστό, μόλις πάω, ο άντρας μου δεν θα γίνει καλό. Όπως και πράγματι ήρθε εδώ, χτυπάει την πόρτα, βγήκε η προφωνία, λέει εδώ είναι πατήστα, λέει εδώ είναι. Έσωσα τον άντρα μου. Και μπαίνει από εκεί που στο καναπεδάκι μέχρι εδώ, έκαμε μισή ώρα, 3/4 για να έρθει. Έκανε ένα βήμα και μου φώναξε η παπαγία και μου λέει σταύρωσέ τον να φύγει, θα πεθάνει εδώ. Και έρχεται μέσα από τον σταυρό μου, να πάτε τώρα, εσύ νοικιάσαι εδώ στο ξενοδοχείο. Να πάτε τώρα στο ξενοδοχείο να ξαπλώσει, να ξεκουραστεί ο άνθρωπος. Ήταν και από το ταξίδι. Και πράγματι πήγαν, αλλά αυτός μετά από καμίση ώρα που είχε ξαπλώσει το κρεβάτι. Γεια σας. Καλό. Καλά, σας ανέφερε. Πήγε το μεσημέρι μετά την ξεκουράστηκε στο κρεβάτι. Η γυναίκα του ήταν κουρασμένη κακουλά, τον πήρε ύπνος, δεν άκουσε τίποτα. Αυτός άκουε τον εαυτό του ότι έχει μια δύναμη πάνω, αλλά δεν μπορούσε να κινηθεί. Σιγά γύρισε και έπεσε. Και με τα 4 που λέει λόγους, σήκε και πήγε στα αποφορτήρια. Και άρχισε και έκανε. Έκανε βρώμες εκεί. Ας περιπτώσει, άμα έκαμε εκεί, εφώναξε η γυναίκα του, ξυπνά η γυναίκα του, ψάχνει το κρεβάτι, να βρει. Πού είσαι, λέει, εδώ είμαι. Και πάει στα προβατήρια, τον βλέπει. Λέει, εντάξει με. Και σηκώνεται,